Μάθημα 1. Ο κύκλος της φύσης. Έντομα, πουλιά και μικρά ζώα χρησιμοποιούν δέντρα που πέφτουν στο έδαφος. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Σε τι τα χρησιμοποιούν? Συχνά βρίσκουν καταφύγιο η τροφή από ξύλα σε αποσύνθεση. Η φύση έχει έναν τόσο καταπληκτικό τρόπο ανακύκλωσης. Ναι, δημιουργεί βιότοπο για πολλά πλάσματα. Είναι συναρπαστικό πως όλα τα έμβια όντα συνδέονται μεταξύ τους. Απολύτως. Κάθε μικρό κομμάτι της φύσης παίζει ρόλο. Πρέπει να προστατεύσουμε το περιβάλλον μας για να διατηρήσουμε αυτόν τον κύκλο. Οριστικά. Η διατήρηση είναι ζωτικής σημασίας για τις μελλοντικές γενιές. Μάθημα 2. Διαδικτυακό απόρριτο. Απολύτως. Είναι ευθύνη μας να πάρουμε τον έλεγχο του διαδικτυακού μας απορρίτου. Ναι, με τόσες πολλές πληροφορίες εκεί έξω, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Ακριβώς. Η χρήση ισχυρών κωδικών πρόσβασης είναι μια καλή αρχή. Και η ενεργοποίηση του ελέγχου ταυτότητας δύο παραγόντων βοηθά επίσης. Στα σίγουρα. Προσθέτει ένα επιπλέον επίπεδο ασφάλειας. Τι γίνεται με την κοινή χρήση προσωπικών πληροφοριών? Πρέπει να μοιραζόμαστε μόνο όμικρον με τόνο, τι είναι απαραίτητο και να είμαστε προσεκτικοί. Αυτό είναι σοφό. Οι ρυθμίσεις απορρίτου στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είναι σημαντικές. Οριστικά. Ας κάνουμε όλοι μια προσπάθεια να παραμείνουμε ασφαλείς στο διαδίκτυο. Μάθημα 3. Φροντίδα εδάφους. Είναι σημαντικό να αφήσετε την κορυφή του εδάφους να στεγνώσει πριν ποτίσετε ξανά. Πραγματικά, πάντα πίστευα ότι πρέπει να διατηρείται υγρό. Η υγρασία είναι καλή, αλλά όχι πολύ. Το υπερβολικό πότισμα μπορεί να βλάψει τις ρίζες. Αυτό είναι λογικό. Πόσο συχνά ελέγχεται το έδαφος? Συνήθως το ελέγχω κάθε λίγες μέρες. Με βοηθάει να κατανοήσω τις ανάγκες του φυτού. Θα έπρεπε να αρχίσω να το κάνω αυτό. Δεν φυτάτε, ρε. Έχω ένα μείγμα από βότανα και μερικά παχύφυτα. Ευδοκιμούν με την κατάλληλη φροντίδα. Ωραία ακούγεται. Θα ήθελα επίσης να έχω ένα μικρό κήπο. Πρέπει να το δοκιμάσετε. Η κυπουρική μπορεί να είναι πολύ ικανοποιητική. Μάθημα 4. Παραλία vibes. Το νερό είναι όμορφο και μπλε εκεί και η άμμος είναι ωραία και λευκή. Ακούγεται τέλεια παραλία. Είναι. Είναι στο Χιούρον. Μου αρέσει να περνάω χρόνο εκεί το καλοκαίρι. Πρέπει να το επισκεφτώ. Πηγαίνει συχνά. Ναι, προσπαθώ να πηγαίνω κάθε Σαββατοκύριακο όταν έχει ζέστη. Ακούγεται χαλαρωτικό. Τι κάνεις εκεί? Μου αρέσει το κολύμπι, το διάβασμα και μερικές φορές το beach volley. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Μου αρέσει να παίζω παιχνίδια στην παραλία. Θα πρέπει να έρθεις μαζί μου την επόμενη φορά. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε. Μάθημα 5. Ενίσχυση της αποτελεσματικότητας. Μπορεί να βελτιώσει τη λειτουργική αποτελεσματικότητα και να διευκολύνει την καλύτερη ανάλυση δεδομένων. Ενδιαφέρον. Πώς λειτουργεί αυτό? Χρησιμοποιώντας προηγμένο λογισμικό, μπορούμε να απλοποιήσουμε τις διαδικασίες. Αυτό ακούγεται χρήσιμο. Είναι περίπλοκο να μάθεις. Όχι πραγματικά. Το μεγαλύτερο μέρος του λογισμικού συνοδεύεται από σεμινάρια και λειτουργίες βοήθειας. Ίσως χρειαστεί για να το δοκιμάσω στη δουλειά.
η ομάδα μας θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει κάποια αποτελεσματικότητα. Οριστικά. Εξοικονομεί χρόνο και μειώνει τα σφάλματα. Μ' αρέσει ο ήχος αυτού. Τι λογισμικό προτείνετε? Προτείνω να ξεκινήσετε με κάτι φιλικό προς το χρήστη όπως το Trello ή το Asana. Μάθημα 6. Νησιωτικές αναμνήσεις. Φυσικά. Αποτύπωσα την ομορφιά του νησιού σε κάθε φωτογραφία. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Τράβηξες πολλές φωτογραφίες? Ναι, πήρα εκατοντάδες. Τα τοπία ήταν εκπληκτικά. Μπορώ να φανταστώ. Ποιο ήταν το αγαπημένο σας σημείο? Υπάρχει ένας γκρεμός με εκπληκτική θέα στο ηλιοβασίλεμα. Θεαθλητική επιτυχία. Λατρεύω τη θέα στο ηλιοβασίλεμα. Προλάβατε να το παρακολουθήσετε? Κάθε απόγευμα. Ήταν μια μαγική εμπειρία. Θα ήθελα να δω αυτές τις φωτογραφίες κάποια μέρα. Θα τα μοιραστώ μαζί σας. Θα σας κάνω να θέλετε να το επισκεφτείτε. Μάθημα 7. Εξοπλισμός πεζοπορίας. Δείτε αυτά. Είναι αδιάβροχα και στιβαρά. Είναι άνετα για μεγάλες πεζοπορίες. Ναι, έχουν μεγάλη υποστήριξη για τα πόδια σας. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Χρειάζομαι κάτι αξιόπιστο για τα ταξίδια μου. Αυτά θα ήταν τέλεια. Τα φορούσα ένα ολόκληρο Σαββατοκύριακο. Αυτή ο ποσιακός. Συνήθως δυσκολεύομαι να βρω τα σωστά παπούτσια. Είναι σημαντικό να τα δοκιμάσετε πριν τα αγοράσετε. Θα το έχω υπόψη μου. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Οποτεδήποτε. Καλή πεζοπορία. Μάθημα 8. Τις συνομιλίες. Είμαι πολύ ενθουσιασμένη για το Σαββατοκύριακο. Ανυπομονώ να κουλουρηθώ με ένα καλό βιβλίο. Αυτό ακούγεται κέριο. Τι βιβλίο διαβάζετε? Βυθίζομαι σε ένα μυθιστόρημα μυστηρίου. Υποτίθεται ότι είναι συναρπαστικό. Τα μυστήρια είναι υπέροχα. Προτιμάς να διαβάζεις ή να βλέπεις ταινίες? Μου αρέσουν και τα δύο, αλλά το διάβασμα εξάπτει πραγματικά τη φαντασία μου. Αυτή η ώρα των έργων. Μερικές φορές ένα βιβλίο μπορεί να είναι ακόμα καλύτερο από τη ταινία. Ακριβώς. Μπορείτε να φανταστείτε τα πάντα με τον δικό σας τρόπο. Τι γίνεται με τα σνακ? Έχετε κάποιο αγαπημένο να διαβάζετε? Σίγουρα popcorn. Είναι το καλύτερο σνακ για μια ζεστή βραδιά. Μάθημα 9. Συζήτηση για την ενυδάτωση. Άκουσα ότι το να πίνεις περισσότερο νερό είναι καλό για την υγεία. Ναι, αυτό ακούγεται εφικτό. Πόσο νερό πίνετε καθημερινά? Προσπαθώ να πιω περίπου 2 λίτρα. Με βοηθάει να νιώθω ενέργεια. Αυτός είναι ένας μεγάλος στόχος. Συνήθως ξεχνάω να πίνω αρκετά. Η ρύθμιση υπενθυμίσεων στο τηλέφωνο σας μπορεί να σας βοηθήσει. Τι θα έπρεπε να αρχίσω να το κάνω αυτό. Η κατανάλωση νερού πριν από τα γεύματα μπορεί επίσης να ενισχύσει την πρόσληψη. Αυτή είναι μια έξυπνη συμβουλή. Σίγουρα θα το δοκιμάσω. Πραγματικά κάνει τη διαφορά. Το να παραμείνετε ενυδατωμένοι είναι το κλειδί. Μάθημα 10. Οι στάσεις του Λονδίνου. Υπάρχουν περιοχές στο Λονδίνο που προτείνετε να επισκεφτείτε.
Το Hyde Park είναι όμορφο για ένα χαλαρωτικό περίπατο. Λατρεύω τα πάρκα. Τι γίνεται με τις δραστηριότητες εκεί κοντά? Μπορείτε να νοικιάσετε ένα κουπιά στο Shopantine. Είναι διασκεδαστικό. Ωραίο ακούγεται. Τι άλλο να δω? Το South Bank έχει υπέροχη θέα και πολλά καφέ. Μου αρέσουν οι καφετέριες. Έχουν κάποιο διάσημο σημείο? Ναι, υπάρχουν παραστάσεις στη State Mountain και του δρόμου. Τέλειος. Θα το προσθέσω στη λίστα μου για το Λονδίνο. Μάθημα 11. Τζαμαϊκανές περιπέτειες. Αν επισκεφτώ την Τζαμάικα, τι πρέπει να δω οπωσδήποτε? Πρέπει να επισκεφτείτε τους καταρράκτες του ποταμού Τόανς. Κόβρι την αμάσα. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Τι άλλο πρέπει να δείτε? Το Μουσείο Bob Morley στο Kingston είναι μια εξαιρετική επιλογή. Είμαι θαυμαστής του Bob Morley. Τι μπορώ να περιμένω εκεί? Θα μάθετε για τη ζωή του και θα δείτε πολλά αντικείμενα. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Είναι μεγάλο μουσείο. Δεν είναι τεράστιο, αλλά είναι γεμάτο ιστορία και μουσική. Ανυπομονώ να εξερευνήσω και τα δύο μέρη. Μάθημα 12. Ενθουσιασμός παιχνιδιού. Είμαι τόσο ενθουσιασμένος που αρχίζουμε να παίζουμε μαζί. Τι γελία. Παράω. Χτιάρι είναι επικό. Τι παιχνίδι παίζουμε. Νομίζω ότι πρέπει να δοκιμάσουμε αυτό το νέο παιχνίδι περιπέτειας. Μεγάλη επιλογή. Έχω ακούσει ότι είναι πολύ διασκεδαστικό. Λατρεύω τα γραφικά. Φαίνονται τόσο ρεαλιστικά. Τι γυράρα. Και η ιστορία υποτίθεται ότι είναι συναρπαστική. Ανυπομονώ να δω πώς θα εξελιχθεί καθώς παίζουμε. Ας προγραμματίσουμε μια συνεδρία παιχνιδιού σύντομα. Απολύτως. Θα είναι μια περιπέτεια. Μάθημα 13. Insights για συνέντευξη. Έχω ακούσει ότι οι ερωτήσεις συνεντεύξεων έχουν σίγουρα ενταθεί. Τι ρωτάνε συνήθως στις συνεντεύξεις τώρα? Συχνά ρωτούν για δεξιότητες επίλυσης προβλημάτων. Αυτό είναι λογικό. Θέλουν να ξέρουν πώς σκεφτόμαστε. Ναι, και η ομαδική εργασία είναι επίσης μεγάλη εστίαση. Καταλαβαίνω γιατί αυτό είναι σημαντικό στις περισσότερες δουλειές. Τους αρέσει επίσης να ακούν για τις προηγούμενες εμπειρίες μας. Είναι καλό να προετοιμάσετε μερικά παραδείγματα εκ των προτέρων. Ακριβώς. Δείχνει ότι είμαστε έτοιμοι για προκλήσεις. Μάθημα 14. Κόστος ταξιδιού. Βρήκα ένα υπέροχο ξενοδοχείο. Πόσο κοστίζει ανάδεια νυκτέρευση? Είναι 150 ανάδεια νυκτέρευση, συμπεριλαμβανομένου του πρωινού. Αυτό ακούγεται αρκετά λογικό. Τι ανέσεις προσφέρουν? Διαθέτουν πισίνα και γυμναστήριο καθώς και δωρεάν Wi-Fi. Όμορφη. Μου αρέσει να περιλαμβάνεται πρωινό. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα. Έχουν κάποιες ειδικές επιλογές για πρωινό? Ναι, προσφέρουν τόσο υπηρετικά όσο και ζεστά γήματα. Τέλειος. Σίγουρα θα σκεφτώ να μείνω εκεί. Μάθημα 15. Δεξιότητες προσαρμογής. Πιστεύετε ότι είναι σημαντικό να προσαρμοστείτε γρήγορα?
Ναι, πιστεύω ότι είναι ζωτική η σημασία στον σημερινό κόσμο. Πώς προσαρμόζεσαι συνήθως στις αλλαγές? Προσπαθώ να παραμένω θετικός και ανοιχτόμυαλος. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Κάνω κάτι παρόμοιο. Με βοηθά να προσαρμοστώ πιο γρήγορα και να νιώθω λιγότερο άγχος. Ακριβώς. Η ευελιξία είναι το κλειδί σε πολλές περιπτώσεις. Αυτή η αγάπη κάνει τη ζωή πολύ πιο εύκολη. Πρέπει πάντα να αγκαλιάζουμε την αλλαγή. Μάθημα 16. Ευγνωμοσύνη. Φοβόταν ότι δεν θα τον έβρισκε κανείς. Αυτό ακούγεται τρομακτικό. Τι έγινε μετά? Ήταν πολύ ευγνώμων στο χάρτινο αγόρι που φρόντισε αρκετά ώστε να πάρει τη βοήθεια. Αυτή είναι μια συγκινητική ιστορία. Τι λέει η δύναμη της καλοσύνης. Ναι, ακόμη και μικρές ενέργειες μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Μου αρέσει να ακούω τέτοιες ιστορίες. Μας θυμίζουν την καλοσύνη των ανθρώπων. Αυτή ο αγάπη είναι σημαντικό να Η εκτιμάς αυτές καλοσύνη τις μπορεί στιγμές. πραγματικά να αλλάξει ζωές. Μάθημα 17. Προσδοκίες εναντίον πραγματικότητας. Το μέρος δεν ήταν τόσο καθαρό όσο περίμενα. Αυτό είναι απογοητευτικό. Τι ωραία θρύλας. Υπήρχε σκόνη και μερικά σκουπίδια τριγύρω. Θέλω μη είσαι σε κάποιον γι' αυτό. Ναι, το ανέφερα στη διοίκηση. Ας ελπίσουμε ότι θα βελτιώσουν τον καθαρισμό τους. Το ελπίζω κι εγώ. Είναι σημαντικό για την άνεση των επισκεπτών. Η καθαριότητα κάνει μεγάλη διαφορά στις εμπειρίες. Ας ελπίσουμε για καλύτερα την επόμενη φορά. Μάθημα 18. Υπλός έλεγχος. Κατάλαβα. Θα το ελέγξω ξανά για να βεβαιωθώ ότι δεν λείπει τίποτα. Κάτι άλλο. Ναι, θα μπορούσατε επίσης να επιβεβαιώσετε την ημερομηνία παράδοσης. Σίγουρος. Θα το επιβεβαιώσω αμέσως τώρα. Τέλεια, και τι γίνεται με το προϋπολογισμό? Είναι ακόμα σε καλό δρόμο? Ναι, φαίνεται να είναι μέσα στα όρια που θέσαμε. Είναι καρό να ακούς. Έχετε μιλήσει με την ομάδα για την πρόοδό της? Ναι, είναι όλοι εντός προγράμματος και δουλεύουν σκληρά. Η επικοινωνία είναι το κλειδί σε αυτά τα Απολύτως. έργα. Οι τακτικές ενημερώσεις κρατούν όλους ενήμερους. Μάθημα 19. Ρωσική άνεση. Ισπανικά παρακαλώ. Είμαι πιο άνετα να μιλάω στη μητρική μου γλώσσα. Κανένα πρόβλημα. Είναι πάντα καλύτερο να επικοινωνείς με αυτό που ξέρεις καλύτερα. Ακριβώς. Με βοηθά να εκφράσω τις ιδέες μου πιο καθαρά. Το ίδιο νιώθω και για τα αγγλικά. Είναι η δεύτερη γλώσσα μου. Τι σας προκαλεί μεγαλύτερη πρόκληση σε αυτό? Μερικές φορές η προφορά μπορεί να είναι δύσκολη για μένα. Καταλαβαίνω. Είχα το ίδιο θέμα όταν μάθαινα. Τι σε βοήθησε να βελτιωθείς? Το να ακούω φυσικούς ομιλητές έκανε πραγματικά τη διαφορά για μένα. Μάθημα 20. Κομψές επιλογές.
Τι θα λέγατε για μια δερμάτινη τσάντα? Είναι κομψό και ανθεκτικό, καθώς και ταιριάζει με οτιδήποτε. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Οι δερμάτινες τσάντες είναι τόσο ευαίσθητες. Δικαίωμα, μπορούν να φορεθούν εύκολα πάνω ή κάτω. Αυτή η ώρα του δώσω. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο χρώμα στο μυαλό σας? Νομίζω ότι ένα κλασικό μαύρο θα λειτουργούσε καλύτερα. Το μαύρο είναι πάντα ζεστή και ταιριάζει με όλα. Ναι, και γερνάει καλά. Μου αρέσει το πως το δέρμα αναπτύσσει χαρακτήρα με την πάροδο του χρόνου. Πραγματικά κάνει. Το κάνει μοναδικό στον ιδιοκτήτη. Μάθημα 21. Γραφικά ταξίδια. PGGYS Cove στη Νέα Σκωτία, γιατί οι άνθρωποι ταξιδεύουν εκατοντάδες μίλια για να δουν όμορφα τοπία. Είναι η εκπληκτική θέα και ο καθαρός αέρας. Συμφωνώ. Η φύση έχει τον τρόπο να μας αναζωογονεί. Επιπλέον, είναι μια εξαιρετική απόδραση από τη ζωή της πόλης. Απολύτως. Σας αρέσουν οι υπαίθριες περιπέτειες? Η πεζοπορία και η εξερεύνηση νέων τόπων είναι τα αγαπημένα μου. Το ίδιο και εδώ. Είναι συναρπαστικό να ανακαλύπτεις νέα τοπία. Υπάρχει κάτι μαγικό στο νησί στη Δεν θα φύση. μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι σύντομα. Μάθημα 22. Υπηρεσίες τραφείου. Παρέχουμε επίσης υπηρεσίες φωτοτυπίας και φαξ με επιπλέον χρέωση. Αυτό είναι βολικό. Πολλοί άνθρωποι εξακολουθούν να χρειάζονται αυτές τις υπηρεσίες. Ναι, ειδικά σε πολυσύχναστα γραφεία. Αυτή η ώρα εξοικονομεί χρόνο όταν όλα είναι διαθέσιμα σε ένα μέρος. Ακριβώς. Κάνει την υπηρεσία μας πιο ελκυστική. Έχετε δει αύξηση στη ζήτηση για αυτές τις υπηρεσίες? Ναι, ειδικά κατά τις πολυάσχολες εποχές. Αυτό είναι λογικό. Οι άνθρωποι προτιμούν την αποτελεσματικότητα. Απολύτως. Στόχος μας είναι να καλύψουμε αυτές τις ανάγκες. Μάθημα 23. Η σημασία της επαναφόρτισης. Είναι, αλλά είναι σημαντικό να επαναφορτίσετε. Αυτή η αυτοφροντίδα είναι απαραίτητη για την ενημερία μας. Ακριβώς. Δεν μπορούμε να ρίξουμε από ένα άδειο φλιτζάνι. Αυτή είπες. Τι κάνετε για να επαναφορτίσετε? Μου αρέσει να διαβάζω ή να πηγαίνω βόλτες στη φύση. Ακούγονται καλά ερωτικά. Προτιμώ τη γιόντα και τον διαλογισμό. Και οι δύο είναι υπέροχοι τρόποι για να χαλαρώσετε. Ναι, βοηθά να καθαρίσει το μυαλό. Οριστικά. Θα πρέπει να ενθαρρύνουμε και τους άλλους να ασκούν την αυτοφροντίδα. Μάθημα 24. Ήσυχες στιγμές. Στις ειδήσεις είναι η ώρα της ησυχίας μου. Ωραία ακούγεται. Συνήθως ακούω μουσική στις ήσυχες στιγμές μου. Η μουσική είναι μια εξαιρετική επιλογή. Ποιο είδος προτιμάτε? Λατρεύω την ακουστική μουσική, είναι τόσο ηρεμιστικό. Το απολαμβάνω και εγώ. Δημιουργεί πραγματικά μια ειρηνική διάθεση. Αυτή η ώρα του δώσου. Με βοηθά να χαλαρώσω μετά από Ναι, μια το κουραστική ξετύλιγμα μέρα. είναι σημαντικό. Έχετε αγαπημένο καλλιτέχνη?
Μου αρέσει πολύ το Ed Sheeran. Πανέμορφα τα τραγούδια του. Είναι καταπληκτικός. Οι στίχοι του είναι τόσο συγγενείς. Μάθημα 25. Συμβουλές μόδας. Σκεφτείτε ένα statement κολλιέ και γόβες για να ολοκληρώσετε την εμφάνιση. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τα αξεσουάρ μπορούν πραγματικά να αναδείξουν ένα ντύσιμο. Απολύτως. Προσθέτει μια προσωπική πινελιά. Μου αρέσει το πως ένα Πραγματικά κολλιέ μπορεί κάνει. να τραβήξει την προσοχή. Έχετε κάποιο αγαπημένο κομμάτι? Ναι, έχω ένα χοντρό χρυσό κολλιέ που λατρεύω. Αυτό ακούγεται όμορφο. Ο χρυσός ταιριάζει με οτιδήποτε. Πραγματικά κάνει. Μπορεί να είναι τόσο αριστοκρατικό όσο και κάρβουλο. Ακριβώς. Τα αξεσουάρ κάνουν τη διαφορά. Μάθημα 26. Μοναδικά ζώα. Για να περιφέρονται στην ξηρά, τα ζώα από την Αυστραλία φαίνονταν πολύ μοναδικά. Πραγματικά είναι. Η Αυστραλία έχει τόσο συναρπαστική άγρια ζωή. Ναι. Τα καγκουρό και τα κοάλα είναι τόσο εμβληματικά. Δικαίωμα και οι ιδιότοποι τους είναι επίσης όμορφοι. Απολύτως. Θα ήθελα να τους δω από κοντά. Και γέριερο. Πρέπει να είναι μια απίστευτη εμπειρία. Οριστικά. Γνωρίζατε ότι μερικά ζώα βρίσκονται μόνο εκεί. Αυτό το Ελπίζω να κάνει το ακόμα πιο επισκεφτώ κάποια μέρα ξεχωριστό. και να εξερευνήσω. Μάθημα 27. Ισορροπία επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Για να εργαστείτε και να έχετε καλύτερη ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής, από την άλλη πλευρά, μπορεί να υπάρχουν προκλήσεις. Ναι, η έβριση αυτής της ισορροπίας μπορεί να είναι δύσκολη μερικές φορές. Ακριβώς. Απαιτεί προγραμματισμό και πειθαρχία. Ο καθορισμός όριων είναι κρίσιμος. Ναι. Βοηθά να δοθεί προτεραιότητα στον προσωπικό χρόνο. Τι κάνετε για να διατηρήσετε την Προγραμματίζω τη δουλειά ισορροπία? και τις προσωπικές μου δραστηριότητες ξεχωριστά. Αυτό είναι έξυπνο. Προσπαθώ να αποσυνδέω από τη δουλειά τα Σαββατοκύριακα. Μεγάλη στρατηγική. Είναι σημαντικό να επαναφορτίσετε. Μάθημα 28. Θα το υπογείω. Προσθέτετε στήθη κοτόπουλου στο καλάθι. Ναι, νομίζω ότι θα είναι μια εξαιρετική επιλογή για δείπνο. Τι συνταγή έχεις στο μυαλό σου? Θέλω να φτιάξω ψητό κοτόπουλο με λαχανικά. Ακούγεται νόστιμο. Έχετε όλα τα μπαχαρικά. Πρέπει να αγοράσω μερικά αγότανα όπως δεντρολίβανο και θυμάρι. Μεγάλος. Τα φρέσκα βότανα θα το κάνουν ακόμα καλύτερο. Ναι, Να μια πάρουμε και φρέσκια κάποια σαλάτα θα υλικά για συμπλήρωνε τέλεια το σαλάτα. κοτόπουλο. Μάθημα 29. Ανταλλιάζοντας τη μοναδικότητα. Ο καθένας είναι μοναδικός με τον δικό του τρόπο. Θα έπρεπε να εκτιμώ περισσότερο τις δικές μου ιδιότητες. Τι πιστεύεις ότι σε κάνει μοναδικό? Πιστεύω ότι η δημιουργικότητά μου με ξεχωρίζει. Αυτό είναι υπέροχο. Η δημιουργικότητα είναι ένα ιδιαίτερο δώρο. Σας ευχαριστώ. Τι γίνεται με εσάς?
Νομίζω ότι η ικανότητά μου να συνδεθώ με τους ανθρώπους είναι η δύναμή μου. Αυτό είναι μια εξαιρετική ποιότητα γυναίκεται. Βοηθά πραγματικά στη δημιουργία φιλιών και σχέσεων. Μάθημα 30. Πρόοδος στέγου. Η ανάλυση φαίνεται καλή μέχρι στιγμής. Αυτή η ανυπομονώ να ολοκληρώσω την έκθεση. Πιστεύετε ότι χρειαζόμαστε περισσότερα δεδομένα? Πιστεύω ότι έχουμε αρκετά, αλλά μερικές ακόμη ιδέες θα βοηθούσαν. Αυτό είναι λογικό. Να συγκεντρώσουμε επιπλέον πληροφορίες. Ναι, ας απευθυνθούμε στην ομάδα για τη συμβολή της. Σαν σχέδιο ακούγεται. Η συνεργασία είναι το κλειδί. Αυτή η η Ανυπομονώ να συνεργασία δω θα την το τελική κάνει πιο έκδοση. δυνατό. Μάθημα 31. Ώρα απόφασης. Εκτιμώ τη συμβολή σας σε αυτό το θέμα. Σας ευχαριστώ. Ελπίζω να βοηθήσει στη λήψη μιας απόφασης. Θα επανέλθω με μία απόφαση σύντομα. Καλό ακούγεται. Είναι πρόθυμος να ακούσω τι αποφασίζεις. Είναι σημαντικό να λάβετε υπόψη όλες τις πτυχές πρώτα. Ναι, η εντελική ανάλυση είναι απαραίτητη για το καλύτερο αποτέλεσμα. Συμφωνώ απόλυτα. Ας αγγίξουμε τη βάση αφού εξετάσω τα πάντα. Αυτή η Σας θα περιμένω ευχαριστούμε την για την ενημέρωσή κατανόηση. σας. Μάθημα 32. Προτιμήσεις πληρωμής. Ποιες είναι οι σκέψεις σας για το προτινόμενο πρόγραμμα πληρωμών? Θα προτιμούσα ένα μικρότερο διάστημα μεταξύ των πληρωμών. Αυτό είναι κατανοητό. Οι τακτικές πληρωμές μπορούν να βοηθήσουν στον προϋπολογισμό. Αυτή η ώρα διευκολύνει τον Πρέπει να οικονομικό προτείνουμε αυτή την προγραμματισμό για αλλαγή στη όλους. συνάντηση. Ναι, νομίζω ότι είναι ένα έγκυρο σημείο για να το αναφέρω. Μεγάλος. Ας προετοιμάσουμε τα επιχειρήματά μας γι' αυτό. Είμαι επί του σκάφους. Η ομαδική εργασία θα κάνει την υπόθεση μας πιο δυνατή. Ανυπομονώ να το συζητήσουμε περαιτέρω. Μάθημα 33. Αθλητικό ταξίδι. Γνωρίζατε ότι ο ΑΣ έγινε επαγγελματίας το 1969. Όχι, δεν το έκανα. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Ήταν ένας Αφροαμερικανός παίκτης σε μια δύσκολη περίοδο. Αυτό πρέπει να ήταν δύσκολο για εκείνον. Ναι, αλλά άνοιξε το δρόμο για πολλούς άλλους. Είναι εμπνευσμένο να βλέπουμε πόσο μακριά έχουμε φτάσει. Απολύτως. Η πρόοδος στον αθλητισμό και την κοινωνία είναι ζωτικής σημασίας. Θα πρέπει να γιορτάζουμε πιο συχνά τέτοιους πρωτοπόρους. Συμφωνώ απόλυτα. Οι ιστορίες τους έχουν σημασία. Μάθημα 34. Σχεδιασμός εκδηλώσεων. Πόσοι καλεσμένοι θα υπάρχουν για την εκδήλωση? Θα είμαστε μόνο εγώ και ο σύντροφός μου. Αυτό ακούγεται οικείο. Ποια είναι τα σχέδια? Σκεφτόμαστε ένα ωραίο δείπνο στο σπίτι. Αυτό είναι υπέροχο. Έχετε κάποιο μενού στο μυαλό σας? Ναι, θέλω να μαγειρέψω κάτι ξεχωριστό για εμάς. Αυτό είναι γλυκό. Το μαγείρεμα μαζί μπορεί να είναι διασκεδαστικό. Αυτή η ώρα είναι ένας πολύ καλός Απολαύστε τη τρόπος να ξεχωριστή ντεθείτε. βραδιά.
Μάθημα 35. Συμβουλές για τη φροντίδα των φυτών. Έχετε κάποιες συμβουλές για τη διατήρηση υγιών φυτών. Πρόσεξτε για Αυτό είναι παράστα και σημαντικό. ασθένειες. Τι άλλο να κάνουμε? Φροντίστε να έχουν αρκετό ηριακό φως και νερό. Δικαίωμα. Το πολύ ή το πολύ λίγο μπορεί να τους βλάψει. Ναι, η ισορροπία είναι το κλειδί για την υγεία των φυτών. Θα το θυμάμαι. Κάποια συγκεκριμένα φυτά προτείνετε? Τα παχυθητά είναι υπέροχα για αρχάριους. Τέλειος. Θα ξεκινήσω με αυτά. Μάθημα 36. Δεξιότητες επιβίωσης. Η συγκέντρωση πόρων είναι ζωτικής σημασίας, ακόμη και στις ερήμους. Ναι, η επιβίωση είναι σχεδόν αδύνατη χωρίς προγραμματισμό. Ποιες δεξιότητες πιστεύετε ότι είναι απαραίτητες? Η εξοικονόμηση νερού και η κατασκευή καταφυγίων είναι ζωτικής σημασίας. Συμφωνώ. Η γνώση είναι δύναμη σε δύσκολες καταστάσεις. Πρέπει να είμαστε Έχετε προετοιμασμένοι διαβάσει για κάποιους καλούς οτιδήποτε. οδηγούς επιβίωσης? Ναι, βρήκα μερικά χρήσιμα στο διαδίκτυο. Αυτό είναι υπέροχο. Θα πρέπει να μοιραστούμε τα ευρήματά μας. Μάθημα 37. Εορτασμοί πρωτοχρονιάς. Τι γιορτάζετε την πρώτη ημέρα του Ιανουαρίου? Γιορτάζουμε την πρωτοχρονιά. Είναι καιρός για νέα ξεκινήματα. Ναι, οι άνθρωποι συχνά παίρνουν αποφάσεις. Ποια είναι η απόφασή σας για φέτος? Θέλω να ταξιδεύω περισσότερο και να εξερευνώ νέα μέρη. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Το ταξίδι ανοίγει το μυαλό σου. Πόστο. Ανυπομονώ, Ακολουθεί μια ανορίζω νέους υπέροχη χρονιά. πολιτισμούς. Μάθημα 38. Διακήρυξη χρόνου. Πόσο χρόνο αφιερώνετε σε κάθε εργασία? Αυτό ακούγεται χρήσιμο. Πρέπει να δοκιμάσω αυτή τη μέθοδο. Βοηθά πραγματικά να παραμείνετε οργανωμένοι και συγκεντρωμένοι. Συχνά χάνω την αίσθηση του χρόνου όταν εργάζομαι. Ένα χρονόμετρο μπορεί να αλλάξει το παιχνίδι για την παραγωγικότητα. Θα μπορούσα να το δώσω μια ευκαιρία, ειδικά για μεγάλες εργασίες. Ναι. Σας κρατά επίσης κίνητρο. Χρησιμοποιείτε συγκεκριμένες εφαρμογές για αυτό. Χρησιμοποιώ ένα απλό που με ειδοποιεί όταν τελειώνει ο χρόνος. Μάθημα 39. Δραστηριότητες ταξιδιού. Αυτό ακούγεται τέλειο. Τι δραστηριότητες μπορούμε να κάνουμε εκεί για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το ταξίδι μας? Θα ήθελα πολύ να εξερευνήσω την τοπική κουζίνα και εστιατόρια. Οι εκδρομές με φαγητό μπορούν να είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να ανακαλύψετε νέα πιάτα. Και ίσως και Η κάποιες πεζοπορία ή η υπαίθριες ποδηλασία περιπέτειες. μπορούν πραγματικά να βελτιώσουν την εμπειρία. Είναι υπέροχο να εξισορροπείτε τη χαλάρωση με την εξερεύνηση. Τι θα λέγατε επίσης για κάποιες πολιτιστικές εμπειρίες? Απολύτως. Η επίσκεψη σε μουσεία ή γκαλερί μπορεί να είναι εμπλουτιστική.